Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Είναι μεγάλη μου χαρά να σας παρουσιάσω σήμερα άλλο ένα περιστατικό αισθητικής αποκατάστασης στόματος, στο οποίο όχι μόνο αλλάξαμε τα δόντια της ασθενούς και τη βελτιώσαμε το χαμόγελό της, αλλά μπορέσαμε να της αλλάξουμε τη διάθεση, να της βελτιώσουμε την αυτοπεποίθηση και η ασθενής μας να ενδύει μια σημαντική αλλαγή στη ζωή της. Τι πετύχαμε ακριβώς? Η ασθενής μας ήρθε, όπως βλέπουμε στην αριστερή, με ανασφάλεια, με δυσκολία στο να εκφραστεί, μπορούσε να χαμογελάσει. Με τα βίας μπορέσαμε να την πείσουμε να μας χαμογελάσει τόσο έντονα και τελικά καταλήξαμε σε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουμε εδώ. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Όταν η ασθενής ήρθε σε εμάς, μας είπε ότι σε μικρή ηλικία χτυπήσει τον κεντρικό τομέα, χρειάστηκε να γίνει απονεύρωση, μετά το δόντι αυτό άλλαξε χρώμα μετά από περίπου ένα χρόνο, γίνανε προσπάθειες με εσωτερική λεύκανση, δεν πήγαινε και τόσο καλά. Στη συνέχεια τοποθετήθηκε ρητίνη από πάνω. Η ρητίνη μετά άρχισε να σπάει, γινόντουσαν συνέχεια επιδιορθώσεις. Τέλος πάντων βλέπουμε μια αλλοιωμένη εικόνα. Πέρα όμως από την αλλαγή του χρώματος που βλέπουμε εδώ, που οφείλεται στη ρητίνη που έχει τοποθετηθεί πάνω από το δόντι, βλέπουμε και στα γειτονικά δόντια ότι υπάρχουν και το μεγάλο σοφράγισμα ρητίνης, το οποίο και αυτό το δόντι έχει επιβαρυνθεί από το χτύπημα που είχε στο παρελθόν, χωρίς όμως να έχει επηρεαστεί η ζωτικότητά του, δηλαδή δεν έφερε κάποια απονεύρωση σε αυτό το δόντι. Η ασθενής όμως ήθελε να αλλάξει και άλλα πράγματα και στο στόμα της. Ήθελε να βελτιώσει λίγο το ότι το δόντι αυτό πήγαινε πιο μέσα και δεν φαίνονταν τόσο πολύ και υπερτονίζονταν οκινόδοντας. Αντίστοιχα αυτό το δόντι έβγαινε πολύ προς τα έξω, το καταλαβαίνουμε, και ήθελε να βελτιώσει λίγο και το χρώμα των δοντιών της γενικότερα. Πώς κινηθήκαμε λοιπόν σε αυτό το περιστατικό? Προχωρήσαμε όπως κάνουμε πάντα σε τέτοιου είδους περιστατικά, να κάνουμε το σχεδιασμό χαμόγελο. Τι είναι αυτό? Είναι ο οδηγός μας για το πώς θα πάμε από μια κατάσταση, από μια αρχική κατάσταση σε μια κατάσταση η οποία πληρεί τα αισθητικά κριτήρια. Σχεδιάζονται, ξεκινάμε με απλές γραμμές και καταλήγουμε στο να φτιάχνουμε ένα πλάνο για το που θέλουμε να πάμε. Διαπιστώσαμε λοιπόν κατά το σχεδιασμό χαμόγελου, που κάνουμε πάντα λαμβάνοντας υπόψη ολόκληρο το πρόσωπο, ότι θα έπρεπε να επιμικρύνουμε κυρίως τα δόντια από την αριστερή πλευρά προς την πλευρά των ούλων, και αν προχωρούσαμε στην αποκατάσταση του δοντιού αυτού χωρίς να κάνουμε κάποια αλλαγή στα ούλα, θα καταλήγαμε με ένα ωραίο μεν δόντι, το οποίο μας θα ήταν πιο κοντά από το αντίστοιχο της δεξιάς πλευράς και τελικά θα είχαμε μια έντονη δυσαρμονία. Για να πετύχουμε όμως ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, θα έπρεπε να συμπεριλάβουμε περισσότερα δόντια στο στόμα, πέρα από τα δύο μπροστινά, τα οποία είχαν ανάγκη αποκατάσταση γιατί έφεραν τις φθορές αυτές που εξηγήσαμε. Θα έπρεπε να συμπεριλάβουμε και τους πλάγιους τομείς, οι οποίοι δεν βρίσκονται στην ιδανική θέση. Δηλαδή, εδώ πέρα ο στόχος μας είναι να τους αλλάξουμε λίγο τη θέση. Ο μεν αριστερός να πάει λίγο πιο μέσα, ο μεν δεξιός να βγει λίγο πιο έξω. Και αυτό μπορούσαμε να το πετύχουμε μόνιμα με ελάχιστα επιβατικό τρόπο μέσω των όψεων πορσελάνης. Οπότε προγραμματίσαμε να κάνουμε το εξής: να κάνουμε στο απονευρωμένο δόντι μία θήκη, γιατί ούτως αλλιώς δεν είχε πολυδοτική ουσία, έπρεπε εκεί να σταθεροποιηθεί μέσω της θήκης, και στα υπόλοιπα δόντια να μπουν 3 όψεις πορσελάνης. Σε αυτά τα περιστατικά κάνουμε πάντα μία δοκιμή του ότι αυτό το οποίο έχουμε σχεδιάσει στον υπολογιστή όντως μας ικανοποιεί και όντως ικανοποιεί και τον ασθενή. Οπότε βάλαμε ένα υλικό πάνω από τα δόντια χωρίς καν να τα πειράξουμε, για να δούμε ότι η ασθενής μας ικανοποιείται, να δούμε ότι όντως το σχήμα που έχουμε επιλέξει να αποκαταστήσουμε τα δόντια όντως ταιριάζει στο πρόσωπο της ασθενούς. Αφού το επιβεβαιώσαμε αυτό και αφού το ολοκληρώσαμε τη φάση με την απονεύρωση και την ανασύσταση του δοντιού και αφαιρέσαμε τις παλιές φράξεις, προχωρήσαμε στη φάση που θα κάναμε την αλλαγή της θέσης των ούλων, και αυτό το κάναμε χρησιμοποιώντας το νέο μέγεθος των δοντιών ως οδηγό. Μερικούς μήνες αργότερα μπορούσαμε να προχωρήσουμε στα τελικά αποτυπώματα και την κατασκευή των όψεων προσέλασης, και εδώ βλέπουμε τις αποκαταστάσεις τοποθετημένες στο στόμα. Αυτό είναι κατά τη μέρα τοποθέτησής τους, γι' αυτό βλέπουμε έναν ερεθισμό στα ούλα, γιατί χρειάζεται να βάλουμε έναν απομονωτήριο, να αποθήσουμε τα ούλα για να γίνει προβλέψιμα η τοποθέτηση των αποκαταστάσεων. Και εδώ περίπου μια εβδομάδα μετά, και βλέπουμε εδώ πόσο μεγάλη τελικά ήταν η μεταμόρφωση του ασθενούς. Να
άλλη μία αλλαγή σημαντική που μπορεί να φέρει η οδοντιατρική για τους ασθενείς μας. Η αλλαγή αυτή, όπως είπαμε, δεν ήταν μόνο αισθητική, έχει μεγάλο impact στην καθημερινότητα της ασθενούς, της άλλαξε τη διάθεση, τη βοήθησε να εκφράζεται πιο άνετα, να έχει μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, και στην τελική αυτό είναι αυτό το οποίο επιδιώκουμε, πέρα από το να αποκαθιστούμε τα δόντια, να έχουμε τους ασθενείς μας χαρούμενους μέσα από το χαμόγελό τους. Ελπίζω να σας άρεσε και για περισσότερα ακολουθήστε με στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πολύ.